Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σήμερα ενημερώθηκα για ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο μπορεί να αφορά ένα μικρό αριθμό συνανθρώπων μας, αλλά είναι από τα πιο ύψιστα σε ό,τι αφορά την κοινωνική δικαιοσύνη. Θα μου πείτε ποια δικαιοσύνη? Εδώ δεν υπάρχει κανονική δικαιοσύνη. Θα υπάρχει και κοινωνική? Τέλος πάντων, ας ευχηθούμε όμως ότι με αυτό το βίντεο να μπορέσω και εγώ να βάλω ένα λιθαράκι στο να βρεθεί άμεσα λύση στο οικονομικό και κατ' επέκταση οικογενειακό πρόβλημα που εδώ και 9 χρόνια ταλαιπωρεί τους συνανθρώπους μας. Θα σας μιλήσω και θα αναφερθώ στα δάνεια σε ελβετικό φράγκο. Αυτά τα δάνεια δόθηκαν το 2009-2006, όπου το φράγκο είχε ισοτιμία 1/1,67. Οι εγγύησεις που δίνονταν τότε ήταν ακλόνητες από τα στελέχη των συστημικών τραπεζών, τα οποία φυσικά το μόνο που είχαν στο μυαλό τους ήταν να κυνηγήσουν την προμήθεια. Φτάσαμε στο 2011, όπου εν μία νυχτή ισοτιμία με απόφαση της Κεντρικής Ελβετικής Τράπεζας για να μπορέσει να διασφαλίσει το εσωτερικό της τραπεζικό σύστημα από τους ευρωπαϊκούς τραπεζικούς κραδασμούς της τότε χρονιάς, όρισε την αναλογία της ισοτιμίας της 1/1 με το ευρώ. Σήμερα που μιλάμε είναι στο 0,98/1 ευρώ. Δηλαδή τα δάνεια και κυρίως τα στεγαστικά που έλαβαν οι τότε δανειολήπτες σήμερα να φτάσουν να κοστίζουν σε κεφάλαιο συν 70%. Αυτή η διαφοροποίηση, πέρα το ότι είναι δυσβάστακτη, είναι και καταχρηστική. Αυτή η κατάχρηση έχει κριθεί και νομοτελειακά από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, διότι όπως αποφάσισε δεν υπήρχε σωστή ενημέρωση του δανείου, με αποτέλεσμα οι τράπεζες να κρύβουν τους κινδύνους που ήταν υποχρεωμένες να γνωστοποιήσουν στους πελάτες τους. Ποτέ δεν παρουσίασαν σενάριο με βάση την αναλογία της ισοτιμίας, παραδείγματος χάρη από το 1,67 στο 1,20 ή ακόμη και στο 1/1. Δεν το έκαναν αυτό, διότι θα έπεφταν οι πιθανότητες λήψης του δανείου από τον δυνητικό πελάτη τους και κατ' επέκταση θα χάνονταν και η περιβόητη λήψη της προμήθειάς τους. Τα παραπάνω σενάρια ισοτιμιών όφυλαν να τα παρουσιάζουν στους πελάτες τους βάσει και της απόφασης του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος το 2002, που δυστυχώς και αυτή παραβιάστηκε. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Οι 70.000 δανειολήπτες και τα συνολικά 200.000 μέλη των οικογενειών τους έχουν υποβάλει ξεχωριστά μηνύσεις στις 4 συστημικές τράπεζες και αναμένουν πριν από τις δικαστικές αποφάσεις να προωθηθούν και τα αντίστοιχα προδικαστικά ερωτήματα που έχουν θέσει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, ώστε έτσι άμεσα να πιέσουν να αναγνωριστούν αποφάσεις άλλων ευρωπαϊκών δικαστηρίων που δικαίωσαν Ευρωπαίους δανειολήπτες ελβετικού φράγκου. Η δικαίωση αφορά την αναγνώριση της δυνατότητας της τράπεζας να επιτρέψει στον δανειολήπτη να αποπληρώσει την υποχρέωσή του με την ισοτιμία εκταμίευσης σε ευρώ με επιτόκιο Euribor, που σήμερα είναι στο 3,75%. Λυπάμαι, αλλά δυστυχώς για ακόμη μια φορά διαφαίνεται ότι το τραπεζικό σύστημα της χώρας έπραξε λάθος. Λάθος σε ένα συγκεκριμένο κοινωνικό σύνολο συνανθρώπων μας που αναζητούν το δίκιο τους και κατ' επέκταση τη λύτρωσή τους από αυτόν τον δυσβάστακτο αγώνα τους. Εύχομαι και εγώ, όπως είπα και στην αρχή, να συνέβαλα στο να μπει ακόμη ένα λιθαράκι στην επίτευξη του στόχου που δεν είναι άλλος από την αποκατάσταση της αξιοπρέπειας αυτών και των οικείων τους, που θέλουν, και να είστε σίγουροι γι' αυτό, και επιθυμούν να εξοφλήσουν την υποχρέωσή τους παρά να τους τη χαρίσουν. Άλλωστε ο όρος φιλότιμο είναι αυτός που προσδιορίζεται μεταξύ άλλων το χαρακτήρα και το ήθος του γνήσιου πατριώτη Έλληνα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να είστε καλά όλοι μαζί και πάντα με την νίκη. Στο μεν καλός.